Ήρθατε στο τρίτο part και στο τελευταίο, παιδιά. Ξέρω είναι λίγο βαρετό να έχει πολλά part, αλλά πιστεύω ότι είναι λίγο καλύτερο. Αρκετά λίγο καλύτερο, γιατί το βλέπουν και περισσότεροι. Ωραία, για να κάνουμε και τα βίντεο που έχουν λείψει. Τέλος πάντων, 3 λεπτά το ένα πιστεύω ότι είναι καλά. Θα το μάθετε καλύτερα τι να κάνετε συνεχώς pause. Και τώρα πατάτε εδώ, ανεβάζετε, βασικά το αφήνετε έτσι και βάζετε πίσω το μπλε. Μετά αυτό το ανεβάζετε έστω και τόσο και βάζετε πίσω μπλε. Και μετά αυτό έστω και λίγο, δηλαδή τόσο, και βάζετε ένα μίνι, όχι τόσο μπλε. Ωραία, έχουν γίνει όλα τα πάντα. Τώρα μας έμεινε ο φωτισμός και η κάμερα. Μετακινούμε το φωτισμό, ξέρετε, με τα βελάκια. Κατεβάζουμε με το βελάκι κάτω, κατεβάζουμε και εδώ και τώρα βάζουμε το φωτισμό. Για το φωτισμό, για να βάλετε το φωτισμό σας, πρέπει πρώτον απ' όλων να πατήσετε αυτό το σήμα. Να πατήσετε τα spot, να πατήσετε το size, δηλαδή το S. Περίπου να το πάτε κάπου εδώ, αλλά βλέπετε ότι θέλει λίγο, γι' αυτό συμμαζέψτε το. Πατήστε το R και το R, δηλαδή 2 φορές το R, και είστε έτοιμοι με το φωτισμό. Τώρα θα κάνουμε τις κινήσεις μας, τις απλές. Βάζουμε βέβαια λίγο blend πάντα. Θα βάλουμε λίγο το size, θα το κατεβάσουμε λίγο. Εδώ μας βολεύει υπέρα αρκετά. Μπήκε το φως και τώρα βάζουμε την κάμερα. Πατάμε την κάμερα πάνω, το N, πατάμε lock camera to view, πατάμε κάμερα, βάζουμε κάπου εδώ, μισό λεπτό, να σας τα δείξω με ακρίβεια εδώ πέρα. Λοιπόν, πάμε κάπου εδώ. Εγώ θέλω για παράδειγμα να αρχίζει το intro μου από εδώ. Από εδώ. Και άμα θέλουμε να αρχίσουμε από εδώ, θα πατήσουμε το I, locate rocket scale. Μετά γύρω στα λίγα καρέ θα πατήσουμε το 90. Ανοίγουμε λίγο και πατάμε 90. Θέλουμε να έρθει περίπου εδώ. Πατάμε locate rocket scale με I και μετά γύρω στο 160 το βάζουμε κάπου εδώ. Locate rocket scale. Και μετά κάπου στο 220 το βάζετε κάπου εδώ. Πατάτε locate rocket scale και είστε έτοιμοι. Το intro σας είναι εντελώς έτοιμο, δεν θέλετε τίποτα άλλο. Μετά πατάτε το view, πατάτε back και είναι έτοιμο. Okay. Είστε έτοιμοι. Τώρα, να κάνουμε κάποια βασικά θέματα. Πρώτον απ' όλων θα βγάλουμε το 1. Θα πατήσετε αυτό εδώ, θα πάτε λίγο κάτω και θα πατήσετε αυτό. Θα πατήσετε σε ποιον φάκελο. Εντάξει, εγώ θα το βάλω σε ένα φάκελό μου, θα τον ονομάσω με μια πολύ χάλια ονομασία και είναι έτοιμο. Εγώ βέβαια από το PNG το βάζω πάντα H264. Έτοιμο. Το intro μας είναι έτοιμο. Τώρα για να δούμε πώς βγήκε, πατάμε το render. Βλέπουμε ότι το intro μας έχει βγει πολύ πετυχημένα. Πολύ πετυχημένο intro. Μην πω και το πιο πετυχημένο μου, αυτό θα συνεχίσω και θα βάζω. Και για να γίνει πατάμε το animations και θα γίνει τώρα όλη η κίνηση, όλη η κάμερα. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Άμα σας άρεσε, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι μου, ένα like, ένα subscribe, κάντε και ένα share για να το δουν και οι φίλοι σας. Και έμειναν και 14 λεπτά, πρέπει να το βάλω σε φόρτιση. Γεια σας!